Μαγκές, σήμερα κάνουμε βιντεάκι Fortnite όπως βλέπετε. Έχω αυτό το τηλεχειριστήριο και με ανεβιλάζει. Έλα ρε! Έτσι. Μην βλέπετε αυτά εδώ, μην το βλέπετε. Είναι επειδή βαριόμουν, απλά έπαιξα. Θα παίξουμε αυτό γιατί είναι το αγαπημένο μου. Λέτε να παίξουμε με άτομα. Ναι. Άμα θέλετε μαγεία στο άλλο βίντεο, πείτε το όνομά σας να παίξουμε μαζί Fortnite. Κάτσε λίγο να κάνω την κάμερα. Δεν μπορώ να κάνω για πολλά λεπτά βίντεο. Μόνο για 8 λεπτά. Να το ξέρετε παιδιά, μόνο για 8 λεπτά θα είναι και 10 δευτερόλεπτα. Δεν θα πάρω καινούριο κινητό. Θα πάρω. Θέλω να βάλω V-Bucks, αλλά δεν ξέρω αν μου γίνει καμιά χαλαμάρα και τέτοια. Εγώ πάρω 2 μέρες, αλήθεια. Μπορώ να ζω όλα 5 hits σε μια νύχτα. Μάγκες, όποιος έχει TikTok, να πάει να δει το βίντεο μου στο TikTok. Απλά είχα παίξει Free Fire και απλά τους βγάζω σαν όλους και έτσι ό,τι μάλλον. Τι κάνω, λέω, μάλλον, τι είμαι pro player, λέω. Θα πέσουμε στα κάτι, πώς λέγεται εδώ. Εδώ εννοούσα, κάπως έτσι λέγεται star. Δεν ξέρω, κάπως έτσι ξέρω εγώ. Να το ένας. Ρε μαλάκα, από πού ήρθε ο άλλος, από πού ήρθε ο άλλος. Τώρα επειδή ξέρω ότι θα κάνει 5 ώρες μέχρι να με κάνουν rewind. Ανάτος. Φάτον μάγκα, φάτον ρε. Έλα κάνε με rewind. Έλα, μπράβο. Καλό σκύλι. Μπράβο. Με τη μία, απλά τρέχοντας. Τρέχαντα τώρα. Ουί. Τι κάνω ρε. Έλα ρε. Δεν ξέρω, απλά χάλασε το χρόνο, το τηλεχειριστήριο. Και χτες έλεγα να πάμε να το φτιάξω. Αλλά εδώ φτιάχνω, δεν νομίζω να κάνω κάτι. Μια χαρά. Άμα είναι αυτός δεν με νοιάζει να το πάω να το σώσω. Όλος γιατί βγήκε. Κόλλησε το ίντερνετ του. Πάω στον άλλο να βοηθήσω. Να κάνω και κάτι κι εγώ. Εδώ δίνει πολύ καλά. Όπλα. Το είπα. Εντάξει, εγώ πήρα μόνο το τέτοιο. Έλα εδώ ρε. Thank you. Τρελάθηκε το PlayStation μου. Κι άλλη, ωραία, μια χαρά θα περάσουμε αυτό το καλοκαίρι.
Το δικό μου γιατί δεν βαράει. Πού είσαι, έλα εδώ. Εσύ γιατί δεν βαράς. Πού είναι ο άλλος. Να το κάνω τεστ. Βαράδες, είδατε ότι δεν έκανε. Δεν δούλευε. Αυτό εδώ, αυτό από πάνω. Και τώρα δεν δουλεύει ρε. Τι έπαθες, έτσι. Κάτσε να κάνω αλλαγή, μπας και γίνει τίποτα. Α, να, τώρα γίνεται κάτι. Πριν τι είχε γίνει. Είχε πάθει μάγκες, άμα πάρω win, κλείνω το βίντεο, απλά. Όπα, τι είναι αυτό. Το αγαπημένο μου. Να. Απλά ήταν και εκεί. Τι είναι αυτό εκεί, το χρυσό. Έλα ρε, εκεί. Ω, Παναγία μου. Είδατε πόσο η XP μου χάλασε. Γι' αυτό λέω εγώ θα πάθω εγκεφαλικά από αυτά. Παναγία, εξωγήινη, Παναγία μου. Σοφαρέ. Down. Πού είσαι, να τους. Πήρα win. Πόσους κορώνες για να δούμε. Τι κάνω ρε. Κάθεστε μία, γιατί θα τρελαθώ εδώ, αλήθεια λέω. Δείτε. Δώσε άλλη μία ρε. Τέλος πάω. Bye bye guys. Κάθισε να κλείσει το βίντεο. Τώρα bye bye guys. Για να δούμε πόσα λεπτά μας έμειναν. Εντάξει, 1 λεπτό ακόμη. Πού να το χαλάσω, πού να προλάβω. Άιντε. Bye bye guys. Θα τα πούμε άλλη φορά. Πείτε ονόματα στο Fortnite. Θα παίξουμε και Free Fire. Πείτε και εκεί ονόματα και νούμερα και τέτοια. Bye.